Ο Σέφης τώρα εκεί στην εκτέλεση του πλαγιού. Δυνατά μπροστά, ακόμη πιο μπροστά ο Τυροβούζης. Τσιραμπίδης σε πλάγιο out. Από αριστερά τώρα αναπτύσσεται πολύ ωραία με το Κανδύλα και πάλι ο Εθνικός Μαλγάρων ψηλά. Για ποιον, λάθος πάσα. Ο Τολούδης μπλοκάρει πολύ ωραία και αφήνει αριστερά πολύ ωραία για τον Μπίλι. Μπράβο Ράμιρε! Αγγελό δεύτερη στην μπάλα είμαστε! Κάθετη πάσα από τον Κατσαντώνη, έπειτα από ψηλή μπαλιά του Τυροβούζη. Μπάλα καταλήγει στα χέρια του τερματοφύλακα. Ταρταμπούκας. Άλλη μια λάθος μπαλιά. Μπάλα καταλήγει και πάλι σε πλάγιο out. Έλα πάμε! Παπάζογλου στην εκτέλεση του πλαγίου, τη δίνει μπροστά, δεν προλαβαίνει. Δεν προλαβαίνει ο παίκτης και ο κόσμος διαμαρτύρεται για κίτρινη κάρτα για την κλωτσιά που έκανε στην μπάλα. Αφήνει έξυπνα ο Ζούνης. Μπροστά ο Καραμπατσάκης. Ρωμαίος ψάχνει το σουτ, θα το κάνει, η μπάλα κοντράρει και ο επόπτης σηκώνει το σημαίακι του υποδεικνύοντας σε θέση offside τον παίκτη της Χαλκιδόνας. Αθανασίου εκτελεί το ελεύθερο. Ουζούνης. Για να δούμε εκεί. Έπειτα από κόντρα, η μπάλα καταλήγει out. Μπράβο Παγγελάκο! Μπράβο Προπονητές δίνουν εντολές από τους πάγκους. Αν δεν υπήρχε ρε φίλε, πότε τώρα, αν δεν υπήρχε για να αλλάξει ο τρόπος παιχνιδιού. Αν και το σκορ στο 25 λεπτό είναι 0-1, οι διαιτητές έχουν ψηλές απαιτήσεις από τους παίκτες τους. Τσιραμπίδης θα χάσει. Θα βγάλουμε στην μπάλα σε πλάγιο out ή όχι, δεν έχει βγει. Δεν βγήκε, κρατάει ο... Έλα ρε μέσα την μπάλα ρε φέρτε. Έτσι Βάγκο, πάμε! Πάμε Όμηρε! Το 11 ποιος είναι από εσάς? 11. Ρωμαίος. 11 δεν έχουμε 11.